Καλησπέρα. Καλησπέρα κύριε Χίο. Είμαι ο Γιάννης ο Δραματάς. Καλησπέρα κύριε Δραματά. Δεν θα πω πολλά. Εγώ πολλά χρόνια μεγάλης ηλικίας και πολλά χρόνια στο παρασκήνιο. Καταρχήν να πούμε ποιος είστε. Γιατί Δεν πειράζει. όχι, πειράζει, υποχρεούμαι εγώ να το πω. Είστε πρώτον ένας από τους ανθρώπους που έχετε πρωταγωνιστήσει σε συγκεκριμένες περιόδους στο δεξιό χώρο, στο σκληρό δεξιό χώρο, στον πατριωτικό δεξιό χώρο. Ναι. Είστε επικεφαλής ενός συνδυασμού που λέγεται Ελληνική Λαϊκή Δεξιά. Ελληνική Λαϊκή Δεξιά και ένα από τα χαρακτηριστικά σας που δεν σας χαρακτηρίζει ως άνθρωπο, ως πολιτική προσωπικότητα, είναι ότι τυχαίνει εντελώς συμπτωματικά να είστε και ο θείος του Υπουργού Εθνικής Άμυνας, του κυρίου Πάνου Καμένου. Δυστυχώς. Δυστυχώς, ευτυχώς, τι να σας πω. Ας προσέχατε τις συγγενειές σας κι εσείς. Εγώ... Αλλά δυστυχώς η μητέρα σας ήταν αδερφή με τον... Όχι η μητέρα μου, η αδερφή μου. Η αδερφή σας ήταν... Είναι η μητέρα του Καμένου. Είναι η μητέρα του, η αδερφή σας είναι η μητέρα του κυρίου Υπουργού. Μάλιστα. Ναι, μάλιστα. Σας ακούμε κύριε Δερματά. Παρακαλώ. Και να βάλουμε παρακαλώ και ένα μισό λεπτό κύριε Δερματά, να βάλουμε τηλεφωνική σύνδεση Γιάννης Δερματάς. Πείτε μου πάλι το κόμμα κύριε Δερματά, Ελληνική Λαϊκή Δεξιά. Ελληνική Λαϊκή Δεξιά λέγεται το κόμμα. Ελληνική Λαϊκή Δεξιά και θείος Πάνου Καμένου. Ναι, το ιδρύσαμε το 12, το 12 το ιδρύσαμε, ακριβώς για να υπερασπιστούμε τον τίτλο αυτό, να μην πέσει σε άχρηστα κέρδια. Και εννοώ το λαϊκή ως ιδεολογία και όχι το δεξιά. Το δεξιά είναι θέσεις καλών πράξεων. Το ιδεολογία είναι το λαϊκό. Γι' αυτό το κόμμα μας ιδεολογικά θέλει να αγωνιστεί. Αυτό άμα ποτέ καταφέρουμε να μπορέσουμε να εκδικήσουμε του λαού την ψήφο που είναι καθαρά θέμα οικονομικό, εν πάση περιπτώσει, τότε θα το επιχειρήσουμε. Εγώ δεν προτίθεμαι να εγγυθώ μέχρι να βρω, εγώ ψάχνω να βρω τον πραγματικό άξιο συνεχιστή, να συνεχίσει παρακάτω το έργο το οποίο δεν θα αφήσουμε να πεθάνει μέσα στην αδικία. Θέλω να πω λοιπόν και αυτή στην προκειμένη εκπομπή και αυτός είναι ο λόγος που έκανα παρέμβαση. Ναι, κύριε. Έχω ένα παράπονο από όλους τους δημοσιογράφους. Το εξής παράπονο. Εγώ με τον Παπαδόπουλο και εσείς απέκτησα το 85. Το 85 έμαθα μέσω Τσεβά την αλήθεια για Πολυτεχνείο. Το 85 μέσω του εισαγγελέα Τσεβά εννοείται, του αείμνηστου εισαγγελέα Τσεβά. Ακριβώς. Τότε έπιασα σχέση μαζί του, η οποία έγινε αδερφοποιήθηκα, όχι απλά συνεργαστικά, αλλά έγινε αδερφικός φίλος. Τότε του γνώρισα και όχι το 85, πολύ αργότερα, του γνώρισα και τον κύριο Καμένο, με τον οποίο πήγε να συνεργαστεί. Εντάξει, αλλά εγώ ο λόγος της παρεμβάσεως μου σημαίνει το εξής παράπονο, δηλαδή, από όλους τους δημοσιογράφους και τους ιστορικούς. Είναι γνωστό ότι πριν παρέμβει την 21η Απριλίου ο Παπαδόπουλος με τις υπόλοιπους συντρόφους του, επρόκειτο και είναι πασίγνωστο αυτό να παρέμβει ο στρατός μέσω των στρατηγών οι οποίοι υπεδείκνυαν ως σύμβουλοι του θέματος στον τότε βασιλέα ως ανώτατο άρχοντα να παρέμβει αυτός. Άρα λοιπόν κάποιος λόγος υπήρχε που είχε ανάγκη κάποιος να παρέμβει από το στράτευμα που ο λαός το ζητούσε. Είμαι σε ηλικία τέτοια, δεν το ξέρω. Ότι πάρα από 75% του λαού ζητούσε δεν θα βρεθεί ένας λοχείας. Ποιοι είναι οι λόγοι δηλαδή? Ήταν παράφορο ο Παπαδόπουλος, ήταν ότι δεν όλες τις μορφές. Οι άλλοι γιατί ήθελαν να παρέμβουν τελικά? Ποιος λόγος υπήρχε? Τους λόγους λοιπόν ποτέ θα τους μάθει ο λαός που δεν ξέρει και τα χρόνια πέρασαν μισός ώρας τώρα. Ποιοι είναι οι λόγοι που ανάγκασε το στράτευμα να παρέμβει, να επέμβει? Εσείς είστε σε θέση να μας αναλύσετε ποιοι ήταν οι λόγοι που παρενέβη το στράτευμα? Εγώ αν με φιλοξενήσετε θα σας φιλοξενήσω. Εγώ έχω καθήκον, μια και βγήκα και στον αέρα, να κάτσω και να γράψω ένα άρθρο συγκεκριμένο και να το δημοσιεύσετε στο Μακελιό. Βεβαίως. Αν μπορείτε. Βεβαίως μπορούμε. Γιατί να μην μπορούμε? Ελεύθερη εφημερίδα είμαστε. Δεν δεσμευόμαστε από κανένα. Απλώς εγώ ρωτώ τον κύριο Δερματά. Σας ρωτάω επειδή ξέρω τις γνώσεις. Καταρχήν τον Γεώργιο Παπαδόπουλο τον είχατε γνωρίσει εσείς? Εγώ τον Παπαδόπουλο έκανα καταγεγραμμένο στο επίσημο βιβλίο επισκέψεων του Κορυδαλό
όσο ζούσε ο Παπαδόπουλος φυσικά, 1250 επισκεπτήρια μέσω κελί του, απεριορίστου ωραρίου ώρες, από 2 μέχρι 5 ώρες. Μπορούσε να καθίσει εκεί. Αλλά εγώ δεν κάθομαι ποτέ με τον Παπαδόπουλο 10 ώρες και ο οποίος δεν μιλούσε ποτέ πολιτικά. Απειγόρευε πολιτικές συζητήσεις. Αυτό γινόταν άνετα με τον Ιντερτιδί και τους υπολείπους, τον Κώστα του Παπαδόπουλου και τους άλλους. Με τον Ιντερτιδί πάρα πολλές ώρες. Πολλές ώρες, λεπτομέρειες επί λεπτομεριών. Βέβαια, λοιπόν, ακούστε, ο λόγος λοιπόν συνοπτικά που παρενέβη ο στρατός ήταν γιατί ο Αμερικανός πράκτορας με το όνομα Ανδρέας Παπανδρέου, σε συνεργασία μεγάλη με τον άλλο πράκτορα, τον Κωνσταντίνο Καραμαλή, από κοινού δημιούργησαν όλες τις ανομαλίες, προϋποθέσεις ανομαλίας στη χώρα μας, συν την αυτίδα που ήταν πράγματι μια προσπάθεια, μια απόπειρα ανατροπής του καθεστώτος ως συνήθεια του Ανδρέα, μια και ο Μεταξάς για τον ίδιο λόγο τον είχε διώξει στην Αμερική. Πάλι προσπάθησε να κάνει ως τροσκιστής ανατροπής του πολιτεύματος τότε. Τον επανέφεραν το 59 για ειδικό λόγο. Αυτός ήταν ο επόπτης Παπαδόπουλου και Γιωργαλά που πήραν εντολή από Παπανδρέου Γεώργιο και Κωνσταντίνο Καραμαλή να φτιάξουν το σχέδιο Προμηθεύς που προέβλεπε διακοινωθία στις εκλογές για να αντιμετωπιστεί η ΕΔΑ που το 58 έγινε αξιωματική αντιπολίτευσης. Φοβήθηκαν αυτή την άνοδο της ΕΔΑ και έφτιαξαν το σχέδιο Προμηθεύς διακοινωθίας με εντολή στον Παπαδόπουλο που ήταν εκπρόσωπος του Γιώργου Παπανδρέου του Γεωργίου, διότι ο θείος του, ο αδερφός του πατέρα του ήταν του Παπανδρέου στην Αχαρία αντιπρόσωπος κομματικός και ο Γιωργαράς εκ μέρους του Καραμαλή με επόπτη του τον Ανδρέα Παπανδρέου που ήρθε με $100 εκατομμύρια από τον Ροκφέλερ από την Αμερική και ήταν επόπτης του σχεδίου διακοινωθίας, το οποίο το κατήγγειλε ο Ανδρέας το 63, τέλος του 63, πρώτων εκλογών του 63, ως διακοινωθία που αυτός επόπτευσε του σχεδίου. Θα τα αναφέρω αναλυτικά, αδερφέ μου, στέβανε παιδί μου, Ελληναρά μου, θα τα αναφέρω αναλυτικά και άμα με φιλοξενήσεις θα τα κρίνεις και αν είναι δημοσιεύσιμα θα τα δημοσιεύσεις στην εφημερίδα μας. Εντάξει, στέβανε. Να ρωτήσω κάτι τελευταίο, κύριε Δερματά, γιατί τα περισσότερα θα τα πούμε στο στούντιο. Ναι. Τι συμβαίνει με τον ανιψιό σου? Τι έχει πάθει? Αυτός βγήκε στη Βουλή και έλεγε ότι μου δίνε χαρτζηλίκι. Αυτός εδώ... Τα άκουσες αυτά, τα άκουσες? Επειδή σας είδε αντίπαλο, και σας υπολογίζει φοβερά πολύ και επειδή απευθύνεσαι σε αυτιά πατριωτών γνησίων που εκεί ποντάρισε ο ψεύτης αυτός όπως εξελίχθηκε, ενώ αυτοί τον έβγαλαν. Ποιος τον έβγαλε βουλευτής το 93, κύριε Χίου, ποιος τον έβγαλε? Αφενός το χρήμα που διέθεσε ο συγχωρεμένος ο πατέρας του, ναι, είναι αλήθεια, και αφετέρου ο Παπαδόπουλος και ο Κωνσταντίνος από το Λονδίνο. Ο Παπαδόπουλος πώς εμπλεκόταν στην εκλογή του Καμένου? Μέσω εμού. Δηλαδή μέσω εσού του στείλε ψήφους? Μέσω εμού. Μέσω εμού, εγώ ήμουν δίπλα του. Εγώ ήμουν δίπλα του τέτοιος, αφού ο πατέρας του συγχωρεμένος κάποια στιγμή στην Κηφισιά που έβγαζε ένα λόγο και ήταν στον κόσμο εκεί μαζεμένος με χαιρετούς ο Λιδευτός και μου λέγανε «Γιάννη μου, και εσύ να ψηφίσεις τον πάνω μας, και εσύ». Δεν ξέραμε εγώ τι σχέση έχω και άκουγε ο πατέρας και μου λέει «Εσύ βάλεις για βουλευτής για αυτός». Καταλαβαίνετε. Του στείλες δηλαδή ψήφους δεξιούς, εσύ τους πήρες τους ψήφους και τους έδωσες? Πατριωτικούς ψήφους. Δηλαδή και άλλοι που δεν είναι δεξιά, άλλα πατριώτες, γιατί υπάρχουν και σε άλλους χώρους πατριώτες. Πατριωτικούς. Ναι, βέβαια. Εγώ τους έδωσα κατ' εντολή άλλων, έτσι. Κατ' εντολή άλλων. Κατ' εντολή ποιον? Του Παπαδόπουλου και του Βασιλιά. Γιατί είχα και με τον Βασιλιά παρτίδες. Ο Βασιλιάς δηλαδή και ο Παπαδόπουλος λέγανε σε σένα δώσε ψήφους στον Καμένο να τον βγάλουμε βουλευτή? Ο Βασιλιάς στον Καμένο και σε μια κάποια κυρία, δεν ξέρω πια, Μαυροπούλου. Όχι ο Παπαδόπουλος, ο Βασιλιάς έλεγε και για Μαυροπούλου. Μια Μαυροπούλου επεδείκνυε και στον Καμένο. Στον Κεδοκίνου και είχα και σημειώματα από διάφορα. Βέβαια, τα γνωστά είναι πολύ γνωστά στο περιθώριο της πολιτικής μας, είναι γνωστά αυτά. Σου είπε ποτέ ευχαριστώ? Να καταλάβετε πόσο αχάριστος είναι την μέρα που πρωτοβγήκε βουλευτής, την μέρα που βγήκε βουλευτής,
χωρίς να πάρω χαμπάρι εγώ, την άλλη μέρα μάλλον, πήγε και έκανε τραπέζι σε 100 άτομα που τον βοήθησαν, συνεργάστηκαν. Και εγώ δεν κατάλαβα, δεν με κάλεσε εμένα. Εμένα δεν με κάλεσε στο ευχαριστήριο που έκανε. Το έπαθα μετά από ένα μήνα εγώ και μου είπε, γιατί δεν του το κάνεις αυτό? Γιατί μου λέει είσαι παρορμητικός και μπορεί να μου χάλαγες την συναισθίαση. Ναι, τη συναισθίαση, αλλά από την άλλη όμως εσύ ποιος ήταν αυτός που του γνώρισε τον αείμνηστο εισαγγελέα Τσεβά? Φυσικά εγώ τον πήγα και είναι πασίγνωση καθώς σε πολλούς κύκλους. Ευνόητον είναι. Και έχει κάνει το ατόπιμα να γράψει το βιβλίο του με ένα σωρό μπουρδες μέσα που του το έγραψε ο Γεωργαλάς, το βιβλίο του που έγραψε για την τρομοκρατία, με ένα σωρό αηδίες μέσα. Μα ο Γεωργαλάς του στείλε εξώδικο, του χρωστάει 14 χιλιάρικα. Δεν ξέρω ότι καλά και ο Γιωργάνας δεν πέρασε για κανένα από εκεί, καθώς είχε τα δικά του. Γιατί ήμουνα παρόν στο σπίτι του Πάνου του Καμένου, όταν πρόκειται να παραλάβει ένα λόγο που του είχε γράψει, προκειμένου να πάει στη Βοστόνη 25 Μαρτίου και να βγάλει μαζί με τον Αβραμόπουλο τότε, και να μιλήσει, να κάνει ομιλία. 1.400.000 δραχμές του πήρε και μου λέει: κοίταξε να δεις, τώρα που θα έρθει. Ποιος του πήγε, ένα λεπτό, γιατί δεν το κατάλαβα αυτό που είπες. Ο Γεωργαλάς του έγραφε τους λόγους του. Πριν να αναλάβω εγώ και τους πιάσω και τους γράφω εγώ τους λόγους του, τον κόψω τον Γεωργαλά. 1.400.000 στοίχησε η ομιλία που του είχε γράψει την εποχή εκείνη, πότε, παλιά πίσω, τώρα που να θυμάμαι για ημερομηνία. Που θα πήγαινε ως βουλευτής του Κοινοβουλίου στη Βοστόνη στις 25 Μαρτίου και θα έβγαζε λόγο, το λόγο την ομιλία του αυτή του έγραψε ο Γεωργαλάς, την έφερε στο σπίτι του στην Κρυφάδα, παρουσία μου και μου λέει πιο μπροστά, πριν έρθει, κοίταξε μου λέει να δεις, δεν θα μου τη δώσει την ομιλία στο χέρι, αν δεν πάρει πρώτα την επιταγή το 1.400. Έτσι και έγινε, χέρι με χέρι. Την επιταγή πρώτα, πάρ' την ομιλία. Και όταν βλέπω την ομιλία, εγώ τη διαβάζω, κάθομαι στο... Έχει μια ιδιωτική... Του δώσε του Γεωργαλά επιταγή 1.400. 1.400 για την ομιλία που θα έβγαζε στη Βοστόνη. Ποιος του την έδωσε, ο Καμένος? Ο Καμένος ή ο Γεωργαλά. Ο Γεωργαλάς, να θυμίσουμε τι ήταν, έτσι, για όσους δεν ξέρουν. Ο Γεωργαλάς σας είπα προηγουμένως. Πρωτίστως ήταν ανώτατος υπάλληλος της ΚΙΠ, προϊστάμενος σε βαθμό από τον Παπαδόπουλο. Αυτόν επέλεξε ο Καραμαλής, ο Κωνσταντίνος, ο παλιός, έτσι. Όταν αποφάσισαμε τον Παπαδρέου, τον Γιώργιο, προκειμένου να αντιμετωπίσουν την άνοδο της ΕΔΑ που το 1958 έγινε αξιωματική αντιπολίτευση, επειδή οι άλλοι βλάκες κατεβήκαν χωρισμένοι 6 κόμματα κεντρώα όλα χωριστά, πήρε την αντιπολίτευση στην αξιωματική η ΕΔΑ. Και πανικοβλήθηκαν τότε ο Γεώργιος Παπαδρέου και ο Καραμαλής και συμφωνήσανε με τον χωροφύλακα και με τον περίστροφο να πάρουν τις επόμενες εκλογές. Προς τούτο ο Καραμαλής επέλεξε τον Γεωργαλά, τον Κυπατζή από την ΚΙΠ και ως δικό του άνθρωπο, και ο Παπαδρέου ο Γεώργιος, τον ανιψιό του υπευθύνου του κόμματός του της Αχαΐας, τον Γεώργιο Παπαδόπουλο, εντάξει, ανιψιός, του κάλεσε και κάνανε από κοινού το σχέδιο προμηθές που επρόκειτο να γίνει νοθεία, η διακοινωθεία. Εμένα πάντως κύριε Δερματά, με πήρε στενός συνεργάτης του Καμένου όταν είχα βγάλει την πρώτη σου συνέντευξη στην εφημερίδα πριν από 2-3 μήνες. Δεν θυμάμαι πότε ήταν. Την πρώτη συνέντευξη που σου είχα κάνει, που του τάχωνες. Και μου είπε ότι μην ασχολείσαι με αυτόν τον Δερματά, είναι τρελός. Ξέρετε που χώρισαν τα τσανάκια μας. Να σας πω που χώρισαν ακριβώς. Να μας πεις κύριε Δερματά. Ακούστε. Καταρχήν εγώ τον βοήθησα εμφανώς. Εμένα μου είπαν ότι είσαι τρελός. Καλά θα ακούσει ο κόσμος, ακούει και κρίνει ο κόσμος. Έχω την υποχρέωση να το πω αυτό. Σωστά, εντάξει, το γράφω δικό σας, το κατάλαβα. Μα το ξέρω, είναι συνηθισμένη η κατηγορία του όταν έχω μέσα κόντρα μαζί. Είστε τρελός. Και μεθύστακας. Και μεθύστακας, ναι. Έτσι λέει ακριβώς. Εγώ δεν έχω να πιω κρασί, έστω για απλό κρασί, εδώ και 4-5 χρόνια. Έχω κόψει το τσιγάρο 10 χρόνια και έχω να πιω κρασί εδώ και 3-4 χρόνια από λόγους υγείας. Έτσι είναι κάτω αυτό. Πάει σε κάτω αυτό. Δεν μας νοιάζει αυτό τη ιδέα αυτό. Αυτό θα πει. Εγώ να σας πω τον λόγο τον πραγματικό. Εγώ το 2015 τον βοήθησα εμφανέστατα και στα ραδιόφωνα εκπομπές που παρεμβαίνω, τον εμφανέστατα. Αυτόν και όχι το ΣΥΡΙΖΑ, αλλά βοηθώντας αυτόν ο ΣΥΡΙΖΑ στην ουσία.
Και αυτό με έβλαπτε εμένα, με πείραζε εμένα ως προς το ΣΥΡΙΖΑ. Εγώ βοηθούσα αυτό να είναι. Αυτό βοηθούσα. Προσέξτε. Όταν λοιπόν ως Υπουργός Αμήνης πέρασε και χάρηκα το δικό του να γίνει παρέλαση, που είχαν κοπεί η παρέλαση, αν θυμίστε, να γίνει παρέλαση, και όταν το μεγάλωσε και είπε να γίνουν και χορευτικά στην πλατεία μετά την παρέλαση, να χορέψει ο λαός κτλ. Και αυτό μ' άρεσε. Εγώ έχω φίλο αδερφικό, τον πρόεδρο των απογόνων, των αγωνιστών του 21, και όλους τους υπόλοιπους, αλλά έχω τον πρόεδρο, τον Πλαπούτα, αδερφικό μου φίλο. Παίρνω τον Πλαπούτα και του λέω: ρε Πλαπούτα, μας εκαλέσει. Παρευρέσκεσαι δίπλα του ως τιμόμενο πρόσωπο Απόγονο του 21 Μαρτίου ήταν. Ό,τι έπρεπε να είναι δίπλα του ο Απόγονος, ο πρόεδρος των Απογόνων του 21. Σωστό δεν είναι, κύριε Στέφανε, η σας σκέψη? Βέβαια. Τον πήρα τηλέφωνο, μου λέει: αλήθεια, βέβαια. Ενθουσιασμένος μου λέει: ναι, να σας αλλάξω τηλέφωνα. Και βέβαια μου λέει. Και προχώρησα σε αυτή την ενέργεια. Ο Πάπερας μου λέει: να πω και στους άλλους τρεις, δηλαδή το Ζαΐμι, το Πετμεζά και τον Κυριαζή. Την ηγεσία δηλαδή του ομίλου. Να του πω να το ρωτήσω. Και πράγματι με σπουδακωθήκαν οι email, μετά από τους δογούνε, τελευταία ώρα, ενώ ήταν να πάνε, όταν πρόκειται να πάρει φαίνεται την άδεια, αυτό το λέω μόνο μου το συμπεραίνω, δεν θέλω να υποστηριχτεί ο Καμένος αυτής της ενεργείας και της κινήσεως. Και πρόκειται να πάρει τηλέφωνο τον ίδιο να του πει σε καλό επισήμω, να γίνει και επίσημη πρόσκληση. Έτοιμα όλα. Και σε τελευταία στιγμή δεν σηκώνει τα τηλέφωνα, ενώ το σηκώνει με την πρώτη το τηλέφωνο μου, στο κινητό. Τελευταία στιγμή, ούτε το Πλαπούτα, ούτε εμένα, με τίποτα, τελευταία ώρα λέει, βάσει πρωτοκόλλου δεν επιτρέπεται η προσέλευση, η πρόσκληση αυτή, γι' αυτό δεν ισχύει, όχι για τους άλλους, ούτε για τον Πλαπούτα. Και είπα, λέει, φαίνεται βρήκε από τους Συριζέους αντίδραση, το καταλαβαίνω εγώ ότι βρήκα από εκεί αντίδραση. Εύκολο είναι. Βρήκα από την Δούρο, φαίνεται και από τους υπόλοιπους, το παραπήγαινε το πράγμα, το παραπήγαινε εθνικιστικά δηλαδή. Σε πούλησε δηλαδή, σε πούλησε. Και όχι μόνο αυτό, αλλά του είπα, αυτό το πρωτόκολλο... Και σε ξεφτύλισε και στους ανθρώπους. Ναι, μπράβο, και του λέω εγώ στο τηλέφωνο. Βλέπω το πρωτόκολλο το γράφεις με ωμέγα, το δικό σου με το ΣΥΡΙΖΑ, γι' αυτό εγώ αφού δεν ασκήσατε το μνημόνιο, θα σας ασκήσω εγώ το πρωτόκολλο με ωμέγα. Θα σε κλείσω το ψυχιατρίο, μου λέγει την ώρα. Την άλλη μέρα στέλνω ένα mail, αποσύρει με τον τρόπο σου την απειλή σου για ψυχιατρίο, γιατί θα με βρει μπροστά σου στο διαδίκτυο. Το άφησα 3 μήνες περιθώριο και αφού δεν έκανε κίνηση, το σήκωσα αυτό που σήκωσε για πρώτη φορά και που εσύ το χρησιμοποίησες και εγώ μπήκαμε σε... Αυτή είναι η πραγματικότητα. Πούλησε τους απογόνους του 21. Ποιοι εθνικοφροσύνοι μου λες? Ποιοι πατριώτες μου λες? Ακούσε εδώ τι έγινε. Του πήγα εγώ τους απογόνους του 21 στην 25 Μαρτίου να είναι τιμός, να είναι πρόσθεση δίπλα του στην παρέλαση και απερίφθη. Ακούς, ενώ από την αρχή αν είναι απερίπτωτο, εντάξει, δεν έχει τίποτα. Εδώ είναι κλείσει μέχρι τέτοια ώρα, ακύρωσαν οι άνθρωποι τις επισκέψεις να κάνουν σε άλλα μέρη, σε άλλες παρελασσάδες που όλοι δεν πήγανε και τελευταία στιγμή το πρωτόκολλο λέει τους απέριψε. Μάλιστα. Κύριε Δερματά, τα περισσότερα θα τα πούμε από κοντά. Να είσαι καλά. Σε ευχαριστώ πολύ. Σε ευχαριστώ για την παρέμβασή σου. Καλό ξημέρωμα στον κύριο Δερματά, θα τον καλέσουμε. Το επανέφεραν το 59 για ειδικό λόγο. Αυτός ήταν ο επόπτης Παπαδόπουλου και Γιωργαλά που πήραν εντολή από Παπαδρέου Γεώργιο και Κωνσταντίνο Καραμαλή να φτιάξουν το σχέδιο Προμηθεύς που προέβλεπε βία και νοθεία στις εκλογές για να αντιμετωπιστεί η ΕΔΑ που το 58 έγινε αξιωματική αντιπολίτευση. Φοβήθηκαν αυτή την άνοδο της ΕΔΑ και έφτιαξαν το σχέδιο Προμηθεύς βίας και νοθείας με εντολή στον Παπαδόπουλο που ήταν εκπρόσωπος του Γιώργου Παπανδρέου του Γεωργίου, διότι ο θείος του, ο αδερφός του πατέρα του ήταν του Παπανδρέου στην Αχαΐα αντιπρόσωπος κομματικός και ο Γιωργαράς εκ μέρους του Καραμαλή με επόπτη του τον Αντρέα Παπανδρέου που ήρθε με $100 εκατομμύρια από τον Ροκφέλερ από την Αμερική και ήταν επόπτης του σχεδίου βίας και νοθείας, το οποίο το κατήγγειλε ο Ανδρέας το 63, τέλος του 63, πρώτων εκλογών του 63, ως βία και νοθεία που αυτός επόπτευσε του σχεδίου. Θα τα αναφέρω αναλυτικά, αδερφέ μου, Στέβανε, παιδί μου, Ελληναρά μου, θα τα αναφέρω αναλυτικά και άμα με φιλοξενήσεις θα τα κρίνεις και αν είναι δημοσιεύσιμα θα τα δημοσιεύσεις στην εφημερίδα μας. Εντάξει, Στέβανε. Να ρωτήσω κάτι τελευταίο, κύριε Δερματά.
γιατί τα περισσότερα θα τα πούμε στο στούντιο. Ναι. Τι συμβαίνει με τον ανιψιό σου? Τι έχει πάθει? Ακούστε. Αυτός βγήκε στη Βουλή και έλεγε ότι μου δίνε χαρτζηλίκι. Αυτός εδώ... Τα άκουσες αυτά, τα άκουσες? Επειδή σας είδε αντίπαλο, και σας υπολογίζει φοβερά πολύ, και επειδή απευθύνεσαι σε αυτιά πατριωτών γνησίων που εκεί ποντάρισε ο ψεύτης αυτός όπως εξελίχθηκε, ενώ αυτοί τον έβγαλαν. Ποιος τον έβγαλε βουλευτής το 93, κύριε Χίο, ποιος τον έβγαλε? Αφενός το χρήμα που διέθεσε ο συγχωρεμένος ο πατέρας του, ναι, είναι αλήθεια, και αφετέρου ο Παπαδόπουλος και ο Κωνσταντίνος από το Λονδίνο. Ο Παπαδόπουλος πώς εμπλεκόταν στην εκλογή του Καμένου? Μέσω εμού. Δηλαδή μέσω εσού του στείλε ψήφους? Μέσω εμού. Μέσω εμού, εγώ ήμουν αφού ο πατέρας του συγχωρεμένος κάποια στιγμή στην Κηφισιά που έβγαζε ένα λόγο και ήταν στον κόσμο εκεί μαζεμένος, με χαιρετούσαν οι δεύτερος και μου λέγανε Γιάννη μου, και εσύ να ψηφίσεις τον πάνω μας, και εσύ. Δεν ξέραμε εγώ τι σχέση έχω. Και άκουγε ο πατέρας του και μου λέει, εσύ βάζεις για βουλευτής για αυτός. Καταλαβαίνετε. Του στείλες δηλαδή ψήφους δεξιούς, εσύ τους πήρες τους ψήφους και τους έδωσες. Πατριωτικούς ψήφους. Δηλαδή και άλλοι που δεν είναι δεξιά, άλλα πατριώτες, γιατί υπάρχουν και σε άλλους χώρους πατριώτες. Πατριωτικούς. Ναι, βέβαια. Εγώ τους έδωσα κατ' εντολή άλλων, έτσι. Κατ' εντολή άλλων. Κατ' εντολή ποιον? Του Παπαδόπουλου και του Βασιλιά. Γιατί είχα και με τον Βασιλιά παρτίδες. Ο Βασιλιάς δηλαδή και ο Παπαδόπουλος λέγανε σε σένα δω. Καλησπέρα. Καλησπέρα κύριε Χίο. Είμαι ο Γιάννης ο Δραματάς. Καλησπέρα κύριε Δραματά. Δεν θα πω πολλά. Εγώ πολλά χρόνια μεγάλης ηλικίας και πολλά χρόνια στο παρασκήνιο. Καταρχήν να πούμε ποιος είστε. Γιατί δεν πειράζει. Όχι, πειράζει, υποχρεούμαι εγώ να το πω. Είστε πρώτον ένας από τους ανθρώπους που έχετε πρωταγωνιστήσει σε συγκεκριμένες περιόδους στο δεξιό χώρο, στο σκληρό δεξιό χώρο, στον πατριωτικό δεξιό χώρο. Ναι. Είστε επικεφαλής ενός συνδυασμού που λέγεται Ελληνική Λαϊκή Δεξιά. Και ένα από τα χαρακτηριστικά σας που δεν σας χαρακτηρίζει ως άνθρωπο, ως πολιτική προσωπικότητα, είναι ότι τυχαίνει εντελώς συμπτωματικά να είστε και ο θείος του Υπουργού Εθνικής Άμυνας, του κυρίου Πάνου Καμένου. Δυστυχώς. Δυστυχώς, ευτυχώς, τι να σας πω. Ας προσέχατε τις συγγενειές σας κι εσείς. Αλλά δυστυχώς η μητέρα σας ήταν αδερφή με τον... Όχι η μητέρα μου, η αδερφή μου. Η αδερφή σας ήταν... Είναι η μητέρα του Καμένου. Είναι η μητέρα του, η αδερφή σας είναι η μητέρα του κυρίου Υπουργού. Μάλιστα. Ναι, μάλιστα. Σας ακούμε κύριε Δερματά. Παρακαλώ. Και να βάλουμε παρακαλώ και ένα μισό λεπτό κύριε Δερματά, να βάλουμε τηλεφωνική σύνδεση Γιάννης Δερματάς. Πείτε μου πάλι το κόμμα κύριε Δερματά, Ελληνική Λαϊκή Δεξιά. Ελληνική Λαϊκή Δεξιά λέγεται το κόμμα. Ελληνική Λαϊκή Δεξιά και θείος Πάνου Καμένου. Το ιδρύσαμε το 12, το 12 το ιδρύσαμε, ακριβώς για να υπερασπιστούμε τον τίτλο αυτό, να μην πέσει σε άκρη στα κέρδια. Και εννοώ το λαϊκή ως ιδεολογία και όχι το δεξιά. Το δεξιά είναι θέσεις καλών πράξεων. Το ιδεολογία είναι το λαϊκό. Γι' αυτό το κόμμα μας ιδεολογικά θέλει να αγωνιστεί. Αυτό άμα ποτέ καταφέρουμε να μπορέσουμε να εκδικήσουμε του λαού την ψήφο που είναι καθαρά θέμα οικονομικό, εν πάση περιπτώσει, τότε θα το επιχειρήσουμε. Εγώ δεν προτίθεμαι να εγγυθώ μέχρι να βρω, εγώ ψάχνω να βρω τον πραγματικό άξιο να συνεχίσει παρακάτω το έργο το οποίο δεν θα αφήσουμε να πεθάνει μέσα στην αδικία. Θέλω να πω λοιπόν και αυτή στην προκειμένη εκπομπή και αυτός είναι ο λόγος που έκανα παρέμβαση. Ναι, κύριε. Έχω ένα παράπονο από όλους τους δημοσιογράφους. Το εξής παράπονο. Εγώ με τον Παπαδόπουλο και εσείς απέκτησα το 85. Το 85 έμαθα μέσω Τσεβά την αλήθεια για Πολυτεχνείο. Το 85 μέσω του εισαγγελέα Τσεβά εννοείται, του αείμνηστου εισαγγελέα Τσεβά. Ακριβώς. Τότε έπαιξα σχέση μαζί του, η οποία έγινε αδερφοποιήθηκα, όχι απλά συνεργαστικά, αλλά έγινε αδερφικός φίλος. Τότε του γνώρισα και όχι το 85, πολύ αργότερα, του γνώρισα και τον κύριο Καμένο, με τον οποίο πήγε να συνεργαστεί. Με αυτόν επέλεξε ο Καραμαλής, ο Κωνσταντίνος, ο παλιός, έτσι,
Όταν αποφάσισαμε τον Παπανδρέου, τον Γεώργιο, προκειμένου να αντιμετωπίσουν την άνοδο της ΕΔΑ που το 1958 έγινε αξιωματική αντιπολίτευση, επειδή οι άλλοι βλάκες κατεβήκαν χωρισμένοι 6 κόμματα κεντρώα, όλα χωριστά, πήρε την αντιπολίτευση στην αξιωματική η ΕΔΑ. Και πανικοβλήθηκαν τότε ο Γεώργιος Παπανδρέου και ο Καραμαλής και συμφωνήσανε με τον χωροφύλακα και με τον περίστροφο να πάρουν τις επόμενες εκλογές. Προς τούτο ο Καραμαλής επέλεξε τον Γιωργαλά, τον Κυπατζή από την ΚΙΠ και ως δικό του άνθρωπο, και ο Παπανδρέου ο Γεώργιος, τον ανιψιό του υπευθύνου του κόμματός του της Αχαΐας, τον Γεώργιο Παπαδόπουλο, εντάξει, ανιψιός, τον κάλεσε και κάνανε από κοινού το σχέδιο προμηθές που πρόκειται να γίνει νοθεία, η διακοινωθεία. Εμένα πάντως κύριε Δερματά, με πήρε στενός συνεργάτης του Καμένου όταν είχα βγάλει την πρώτη σου συνέντευξη στην εφημερίδα πριν από 2-3 μήνες. Δεν θυμάμαι πότε ήταν. Την πρώτη συνέντευξη που σου είχα κάνει, που του τάχωνες, και μου είπε ότι μην ασχολείσαι με αυτόν τον Δερματά, είναι τρελός. Ξέρετε που χώρισαν τα τσανάκια μας. Να σας πω που χώρισαν ακριβώς. Να μας πεις κύριε Δερματά. Ακούστε. Καταρχήν εγώ τον βοήθησα εμφανώς. Εμένα μου είπαν ότι είσαι τρελός. Καλά, θα ακούσει ο κόσμος, ακούει και κρίνει ο κόσμος. Έχω την υποχρέωση να το πω αυτό. Σωστά, εντάξει, το γράψα δικό σας, το κατάλαβα. Μα το ξέρω, είναι συνηθισμένη η κατηγορία του όταν έχουμε σε κόντρα μαζί. Είστε τρελός. Και μεθύστακας. Και μεθύστακας, ναι. Έτσι λέει ακριβώς. Εγώ δεν έχω να πιω κρασί, έστω για απλό κρασί, εδώ και 4-5 χρόνια. Έχω κόψει το τσιγάρο 10 χρόνια και έχω να πιω κρασί εδώ και 3-4 χρόνια από λόγους υγείας. Έτσι είναι κάτω αυτό. Πάει στον κάτω αυτό. Δεν μας νοιάζει αυτό τη ιδέα αυτό. Αυτό θα πει. Εγώ να σας πω τον λόγο τον πραγματικό. Εγώ το 2015 τον βοήθησα εμφανέστατα. Και στα ραδιόφωνα εκπομπές που παρεμβαίνω, τον εμφανέστατα. Αυτόν και όχι το ΣΥΡΙΖΑ, αλλά βοηθώντας αυτόν βοηθώντας το ΣΥΡΙΖΑ στην ουσία. Και αυτό με έβλαπτε εμένα, με πείραζε εμένα ως προς το ΣΥΡΙΖΑ. Εγώ βοηθούσα αυτόν να είναι. Αυτό βοηθούσα. Προσέξτε. Όταν λοιπόν ως Υπουργός Αμήνης πέρασε και χάρηκα το δικό του να γίνει παρέλαση, που είχαν κοπεί η παρέλαση, αν θυμίστε, να γίνει παρέλαση, και όταν το μεγάλωσε και είπε να γίνουν και χορευτικά στην πλατεία μετά την παρέλαση, να χορέψει ο λαός κτλ. Και αυτό μ' άρεσε. Εγώ έχω φίλο αδερφικό, τον πρόεδρο των απογόνων, εντάξει, αλλά εγώ ο λόγος της παρεμβάσεως μου σημαίνει εσείς παράπονο δηλαδή από όλους τους δημοσιογράφους και τους ιστορικούς. Είναι γνωστό ότι πριν παρέμβει την 21η Απριλίου ο Παπαδόπουλος με τις υπόλοιπους συντρόφους του, επρόκειτο και είναι πασίγνωστο αυτό να παρέμβει ο στρατός μέσω των στρατηγών, οι οποίοι υπεδείκνυαν ως σύμβουλοι του θέματος στον τότε βασιλέα ως ανώτατο άρχοντα να παρέμβει αυτός. Άρα λοιπόν κάποιος λόγος υπήρχε που είχε ανάγκη κάποιος να παρέμβει από το στράτευμα που ο λαός το ζητούσε. Είμαι σε ηλικία τέτοια, δεν το ξέρω, ότι πάρα από 75% του λαού ζητούσε δεν θα βρεθεί ένας λοχείας. Ποιοι είναι οι λόγοι δηλαδή? Ήταν παράφορο ο Παπαδόπουλος, ήταν ότι δεν όλες τις μορφές. Οι άλλοι γιατί ήθελαν να παρέμβουν τελικά? Ποιος λόγος υπήρχε? Τους λόγους λοιπόν ποτέ θα τους μάθει ο λαός που δεν ξέρει, και τα χρόνια πέρασαν μισός ώρας τώρα. Ποιοι είναι οι λόγοι που ανάγκασε το στράτευμα να παρέμβει, να επέμβει? Εσείς είστε σε θέση να μας αναλύσετε ποιοι ήταν οι λόγοι που παρενέβη το στράτευμα? Εγώ αν με φιλοξενήσετε θα σας φιλοξενήσω. Εγώ έχω καθήκον, μια και βγήκα και στον αέρα, να κάτσω και να γράψω ένα άρθρο συγκεκριμένο και να το δημοσιεύσετε στο Μακελιό. Βεβαίως. Αν μπορείτε. Βεβαίως μπορούμε. Γιατί να μην μπορούμε? Ελεύθερη εφημερίδα είμαστε. Δεν δεσμευόμαστε από κανένα. Απλώς εγώ ρωτώ τον κύριο Δερματά. Σας ρωτάω επειδή ξέρω ότι είστε γνώσεις. Καταρχήν τον Γεώργιο Παπαδόπουλο τον είχατε γνωρίσει εσείς? Εγώ τον Παπαδόπουλο έκανα καταγεγραμμένο στο επίσημο βιβλίο επισκέψεων του Κορυδαλό, όσο ζούσε ο Παπαδόπουλος φυσικά, 1250 επισκεπτείς μέσω κελί του, απεριορίστου ωραρίου ώρες, από 2 μέχρι 5 ώρες.
μπορούσε να καθίσει εκεί. Αλλά εγώ δεν κάθομαι ποτέ με τον Παπαδόπουλο 10 ώρες και ο οποίος δεν μιλούσε ποτέ πολιτικά. Απειγόρευε πολιτικές συζητήσεις. Αυτό γινόταν άνετα με τον Ιντερτιδί και τους υπολείπους, τον Κώστα τον Παπαδόπουλο και τους άλλους. Με τον Ιντερτιδί πάρα πολλές ώρες. Πολλές ώρες, λεπτομέρειες επί λεπτομεριών. Βέβαια, λοιπόν, ακούστε, ο λόγος λοιπόν συνοπτικά που παρενέβη ο στρατός ήταν γιατί ο Αμερικανός πράκτορας με το όνομα Ανδρέας Παπανδρέου σε συνεργασία μεγάλη με τον άλλο πράκτορα, τον Κωνσταντίνο Καραμαλή, από κοινού δημιούργησαν όλες τις ανομαλίες, προϋποθέσεις ανομαλίας στη χώρα μας, συν την αυτίδα που ήταν πράγματι μια προσπάθεια, μια απόπειρα ανατροπής του καθεστώτος ως συνήθεια του Ανδρέα, μια και ο Μεταξάς για τον ίδιο λόγο τον είχε διώξει στην Αμερική. Πάλι προσπάθησε να κάνει ως τροσκιστής ανατροπής του πολιτεύματος. Σε ψήφους στον Καμένο να τον βγάλουμε βουλευτή. Ο βασιλιάς τον Καμένο και σε μια κάποια κυρία, δεν ξέρω πια, Μαυροπούλου. Όχι ο Παπαδόπουλος, ο βασιλιάς έλεγε και για Μαυροπούλου. Μια Μαυροπούλου επεδείκνυε και στον Καμένο. Τον Κεδοκίνου και είχα και σημειώματα εγώ διάφορα. Βέβαια, τα γνωστά είναι πολύ γνωστά στο περιθώριο της πολιτικής μας, είναι γνωστά αυτά. Σου είπε ποτέ ευχαριστώ. Να καταλάβετε πόσο αχάριστος είναι την ημέρα που πρωτοβγήκε βουλευτής, την μέρα που βγήκε βουλευτής, χωρίς να πάρω χαμπάρι εγώ, την άλλη μέρα μάλλον, πήγε και έκανε τραπέζι σε 100 άτομα που τον βοήθησαν, συνεργάστηκαν, και εγώ δεν καταλαβαίνω, δεν με κάλεσε εμένα δεν με κάλεσε στο ευχαριστήριο που έκανε, και το είπα μετά από ένα μήνα εγώ, και μου είπε, γιατί δεν του το κάνεις αυτό, γιατί μου λέει είσαι παρορμητικός και μπορεί να μου χάλαγες την συναισθίαση. Ναι, τη συναισθίαση, αλλά από την άλλη όμως εσύ ποιος ήταν αυτός που του γνώρισε τον αείμνηστο εισαγγελέα Τσεβά? Φυσικά εγώ τον πήγα και είναι πασίγνωση καθώς σε πολλούς κύκλους. Ευνόητον είναι. Και έχει κάνει το ατόπιμα να γράψει το βιβλίο του με ένα σωρό μπουρδες μέσα που του το έγραψε ο Γιώργο Γαλάς, το βιβλίο του που έγραψε για την τρομοκρατία, με ένα σωρό αηδίες μέσα. Μα ο Γιώργο Γαλάς του στείλε εξώδικο, του χρωστάει 14 χιλιάρικα. Δεν ξέρω ότι καλά και ο Γιώργο Γαλάς δεν πέρασε για κανένα από εκεί, καθώς είχε τα δικά του. Γιατί ήμουνα παρόν στο σπίτι του Πάνου του Καμένου όταν πρόκειται να παραλάβει ένα λόγο που του είχε γράψει προκειμένου να πάει στη Βοστόνη 25 Μαρτίου και να μαζί με τον Αβραμόπουλο τότε και να μιλήσει, να κάνει ομιλία. 1.400.000 δραχμές του πήρε και μου λέει κοίταξε να δεις τώρα που θα έρθει. Ποιος του πήγε, ένα λεπτό γιατί δεν το κατάλαβα αυτό που είπες. Ο Γιώργο Γαλάς του έγραφε τους λόγους του. Πριν να αναλάβω εγώ και τους πιάσω και τους γράφω εγώ τους λόγους του, τον κόψω τον Γιώργο Γαλά. 1.400.000 στίχησε η ομιλία που του είχε γράψει την εποχή εκείνη, πότε παλιά πίσω τώρα που δεν θυμάμαι για ημερομηνία. Που θα πήγαινε ως βουλευτής του Κοινοβουλίου στη Βοστόνη στις 25 Μαρτίου και θα έβγαζε το λόγο την ομιλία του αυτή του έγραψε ο Γιώργο Γαλάς, την έφερε στο σπίτι του στην Κρυφάδα, παρουσία μου και μου λέει πιο μπροστά, πριν έρθει, κοίταξε μου λέει να δεις, δεν θα μου τη δώσει την ομιλία στο χέρι, αν δεν πάρει πρώτα την επιταγή το 1.400. Έτσι και έγινε, χέρι με χέρι. Την επιταγή πρώτα, πάρ' την ομιλία. Και όταν βλέπω την ομιλία, εγώ τη διαβάζω, κάθομαι στο... Έχει μια ιδιωτική... Του δώσε του Γιώργο Γαλά επιταγή 1.400. 1.400 για την ομιλία που θα έβγαζε στη Βοστόνη. Ποιος του την έδωσε, ο Καμένος? Ο Καμένος ή ο Γαλά. Ο Γιώργο Γαλάς, να θυμίσουμε τι ήταν, έτσι, για όσους δεν ξέρουν. Ο Γιώργο Γαλάς σας είπα προηγουμένως. Πρωτίστως ήταν ανώτατος υπάλληλος της ΚΙΠ, προϊστάμενος σε βαθμό από τον Παπαδόπουλο.